σας. Έχουμε έρθει από κοντά για να παρακολουθήσουμε το βλάχικο γάμο στη Θήβα. Από πότε κάνετε εδώ στην περιοχή αυτό το έθιμο? Ωραία, αρχικά να πούμε ότι δεν είναι μια τυπική αναπαράσταση ενός βλάχικου γάμου. Είναι καθαρή σάτυρα ενός ποιμενικού βλάχικου γάμου. Οι πρώτοι βλάχοι άρχισαν να κατεβαίνουν στην περιοχή της Θήβας περίπου το 1830. Εδώ ζούσαν τη ζωή τους κανονικά, έκαναν τους γάμους κτλ. Στην Θήβα εκείνη την περίοδο τελούνταν τα Διονύσια. Ήταν δηλαδή σαν τα σημερινά καρναβάλια. Οι ντόπιοι Θηβαίοι είδανε το πώς διεξάγεται ο γάμος των βλάχων και το εντάξαν μέσα στα Διονύσια. Και έτσι σιγά σιγά άρχισε να παίρνει σάρκα και οστά. Το 1850 σταματήσαν τα Διονύσια και έχουμε αυτούσιο το βλάχικο γάμο. Άρα από το 1850 τελείται ακατάπαυστα ο βλάχικος γάμος μέχρι σήμερα που έχουμε 176 χρόνια τέλεσης του βλάχικου γάμου. Ένα από τα παλαιότερα λαϊκά δρόμενα στην Ελλάδα. Φέτος 2026 λοιπόν έχουμε, αν πάρουμε ως έναρξη το 1850, 176 χρόνια από το βλάχικο γάμο. Θέλω να μας πεις 2-3 λόγια για το έθιμο, τι βλέπουμε εδώ σήμερα, βλέπουμε πολύ κόσμο, πουλούκια. Πράγματι, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο εξοκλήσι της Αγίας Τριάδας. Εδώ βρισκόμαστε όλες τις παρέες, αλλά το έθιμο δεν ξεκινάει σήμερα. Σήμερα είναι η κορύφωσή του. Το έθιμο ξεκινάει από την Τσικνοπέμπτη. Την Τσικνοπέμπτη στην ουσία οι δύο συμπέθεροι βρίσκονται για πρώτη φορά και πιάνουμε τα προζύμια που λέμε, έτσι. Είναι οι πρώτες κουβέντες για την ανταλλαγή της πρίκας, για το αν τελικά μπορεί να γίνει ο γάμος ή όχι. Αφού λοιπόν τα βρίσκουνε, περνάμε στην Κυριακή της Τυρινής, στη χθεσινή μέρα δηλαδή, όπου ο κάθε καπετάνιος από το κάθε μπουλούκι ετοιμάζεται στο σπίτι του, ντύνεται, στολίζεται με τα όργανα πάντα να παίζουν, το ζουρνά και τον ταούλι, που είναι τα όργανά μας εδώ πέρα, και μετά ο κάθε καπετάνιος πηγαίνει από σπίτι σε σπίτι και μαζεύει τους βλάχους και τις βλαχοπούλες του. Το απόγευμα περίπου συγκεντρωνόμαστε στον πεζόδρομο και στην κεντρική πλατεία της Θήβας, όπου συνεχίζει το γλέντι μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Γιατί, ως γνωστόν, τα παλιά χρόνια ο γάμος δεν ήταν μόνο μια μέρα, το γλέντι ξεκίναγε αρκετές μέρες πριν. Σήμερα, καθαρά Δευτέρα, το πρωί σκούζει ο σκάρος, λέμε, είναι το ξυπνητήρι για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει τις μέρες, δηλαδή με τα όργανα. Κάνουμε γύρω από το κέντρο της αρχαίας Καθμίας, της αρχαίας Θήβας, για να ξυπνήσουμε τον κόσμο με το χαρακτηριστικό ήχο του ζουρνά και της πίπιζας που ακούμε αυτή τη στιγμή και πίσω μας, και τους λέμε ξυπνήστε, ετοιμαστείτε, στολιστείτε, κατεβείτε στο κέντρο, γιατί σήμερα είναι η μέρα που έχουμε το χαρμόσυνο γεγονός. Ελάτε μαζί μας να γλεντήσετε, γιατί είναι ο γάμος σήμερα.
Ξεκινήσαμε λοιπόν από το πρωί, ντύσαμε την νύφη μας. Η νύφη μας γύρισε από όλα τα μπουλούκια, είναι 6 στο σύνολο τα μπουλούκια, οι παρέες, με 6 καπεταναίους. Την είδαμε, χόρεψε μαζί μας και ακολούθησε η μεγάλη πομπή για το Ξοκλής της Αγίας Τριάδας που βλέπουμε εδώ. Έχουμε έρθει στο Ξοκλής της Αγίας Τριάδας. Εδώ θα δούμε για πρώτη φορά το γαμπρό. Εδώ θα μας παρουσιαστεί ο γαμπρός και εδώ θα γίνουν τα ραβωνιάσματα. Εδώ στην ουσία οι δύο συμπέθεροι, ο πατέρας του γαμπρού και της νύφης, θα εξασφαλίσουν την πρίκα ο ένας για τον άλλον. Συνεχίζει η πορεία μας για την μεγάλη πομπή για το γάμο, όπου τελικά πάει να χαλάσει ο γάμος γιατί κάποιο πρόβλημα προκύπτει. Εν τέλει θα γίνει ο γάμος, όλα θα λυθούν και το τελευταίο κομμάτι που θα παρακολουθήσουμε του εθήμου είναι ο χορός του πεθαμένου. Για μένα ίσως το πιο συμβολικό κομμάτι του εθήμου, που συμβολίζει το πέρασμα από το χειμώνα στην άνοιξη. Το πέρασμα λοιπόν από το χειμώνα που η φύση είναι νεκρή στην άνοιξη που η φύση ανασθένεται. Γι' αυτό και λέμε ότι ο χορός του πεθαμένου πέφτει ένα παλικάρι κάτω και πεθαίνει και ξαφνικά ανασθένεται όπως η φύση την άνοιξη. Το έθιμο τελειώνει όμως όχι σήμερα το βράδυ, μια εβδομάδα μετά, των Αγίων Θεοδόρων, όπου εκεί στην ουσία έχουμε τα επιστρόφια. Η νύφη γυρνάει για πρώτη φορά στο πατρικό της σπίτι για να επισκεφτεί τους γονείς της. Εκεί τελειώνει το έθιμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Παιδιά, ένα κέρασμα εδώ, σαρακοστιανά εδέσματα, γιατί σήμερα είναι η πρώτη μέρα της Σαρακοστής. Να σας φιλέψουμε γιατί έχουμε τα ραβωνιάσματα τώρα, θα παντρέψουμε τα παιδιά. Ένα κέρασμα, σαρακοστιανό. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά, και του χρόνου στο μέτρο. Να είμαστε καλά. Με την Κοντίνο την προξενήτρα, τι λες, συμφωνείς? Να ρεβωνιάσουμε τον γιο μου τον Κωνσταντή με την κόρη στην Αγόρο και να συμπεθερέψουμε. Άκου ρε Γόγο, οι πληροφορίες που έχω για τον Γιώκας, τον Κωνσταντή, είναι καλές. Για πες τα όλα τώρα. Με τα χαράς λοιπόν να συμπεθερέψουμε. Έλα να δώσουμε τα χέρια. Στάκα ρε Μήτρου, μη βιάζεσαι. Πρώτα πρέπει να συμφωνήσουμε και για το φρικιό. Εγώ είμαι ο Μήτρος ο Τσέλιγκας και τη μοναχοκόρη μου την Αγόρο θα την πρικήσω καλά. Άκου λοιπόν Γόγο, θα της δώκω 100 πρόβατα γαλάρια, 200 γύρια το βαλματιό, 10 φλοκάτες γελέτζες, 20 κουρδουσεγκούνες, φούστες πλισέ, μπροστομούνες ποδιές, καρδάρες, τυρομπόλια, κοπάνες, σκάφες, κάδους, κατσαρολικά και όλα τα χρειαζόμενα για το νοικοκυριό. Είσαι ευχαριστημένος? Είμαι ο Ρεμήτρου, έλα να σε φιλήσω συμπέθερη, να μας ζήσουν τα παιδιά. Να μας ζήσουν τα Ένα ζευγάρι καούλια, ένα ζευγάρι όργανα εδώ. Ένα ζευγάρι όργανα. Βαράτε ρε τα όργανα, δεν βαράτε ρε. Γυρίζουμε, πάμε μέσα στην πόλη.
φέρνουν την άνοιξη στη Θήβα. Συνεχίζουμε. Έχουμε βρει φίλους καλούς, το Γιώργο στο Ισάκιο και το Βάιο στο βλάχικο γάμο στη Θήβα, τα καλύτερα. Πώς σου φαίνεται, πες μου εδώ πώς σου φαίνεται. Ψυχεδέλεια, ζουναδάκι, ψυχεδέλεια, χορός. Πίνουμε καθόλου. Λίγο. Λιγάκι έτσι. Λιγάκι, Τι είχες τώρα, κάτι πράσινα είδα εκεί πέρα. Κάτι μέντες εκεί μου, κάτι περίεργα ποτά εδώ πέρα της Θήβας. Τα έκανα. Χαμός. Εδώ οι θηβιώτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, γερά δυνατά. Πλατεία. Κάτω. Πλατεία από εδώ. Ανέβει κάτω. Και στη σκαλή ανάμεσα στις Ιωαννίδες. Προξενιό. Δώσε μου. Είναι ωραίο εδώ, είναι ωραίο! Είναι ωραίο εδώ! Είναι ωραίο! Με τους θείους, δεν έχω θείο! Καλέ, θα το ξεχάσω το γαμπρό! Δεν έχω θείο! Τα χείλη σου τα κόκκινα που είναι σαν το χέρι.
Ακολουθεί η συμφωνία ανάμεσα στους συμπεθέρους για τα πρικιά και την περιουσία που θα δώσουν στον γαμπρό. Ο νέος καλλιτέχνης. Για πες μας, τι γίνεται τώρα. Εδώ τώρα θα γίνει το ξύρισμα του γαμπρού, θα γίνει ο διάλογος, όπου στην αρχή θα πάει να στραβώσει το πράγμα, γιατί η νύφη έχει κάποιο πρόβλημα από ό,τι θα μας πει ο πατέρας του γαμπρού. Καθίστε να δούμε τη συνέχεια αν θα αποκατασταθεί το προξενιό ή όχι. Για να δούμε. Κάπου που δεν είναι καινό. Από εδώ. Το ψώμιο το πουλάκι. Θα καθαρίσει τη ξανά.